Εφημερίδα Καταστρώματος. Φίλοι μας, γεια σας, είναι η Εφημερίδα Καταστρώματος. Να σας καλωσορίσουμε σε αυτήν όπου και αν βρίσκεστε, είτε σε θάλασσα είτε σε στεριά. Και θα ξεκινήσουμε αμέσως τώρα τις ματιές μας στα ναυτιλιακά δρόμενα, σε ελληνικά και ξένα ύδατα. Με μια τηλεφωνική επικοινωνία έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον Γενικό Γραμματέα Λιμένων και Λιμενικής Πολιτικής του Υπουργείου Ναυτιλίας, τον κύριο Ευάγγελο Κυριαζόπουλο. Κύριε Γενικέ, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι καθήκον μας. Είστε το πιο, όπως συνηθίζω να λέω εδώ και πολλά χρόνια στην εκπομπή αυτή, την Εφημερίδα Καταστρώματος, το πιο κρίσιμο, όλα έχουν την κρισιμότητά τους και τη σπουδαιότητά τους, αλλά το πιο κρίσιμο, το πιο σπουδαίο, ένα πολύ ιδιαίτερο είναι το Υπουργείο Ναυτιλίας, γιατί διαχειρίζεται τις τύχες της μεγαλύτερης ναυτιλίας στον κόσμο. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Συμφωνείτε? Συμφωνώ απόλυτα. Πέρα το ότι ο ελληνικός στόλος είναι, ή ο ελληνόκτητος στόλος είναι ένας από τους σημαντικότερους που υπάρχουν διαχρονικά στη χώρα, είναι πολύ σημαντικό γιατί το ναυτιλιακό κλάστερ πραγματικά δίνει χιλιάδες θέσεις εργασίας τόσο στην ναυτιλία, στο πούμε, ναυτιλιακή αγορά, όσο και στην παραναυτιλιακή, όπως ονομάζουμε. Είναι ένα τεράστιο κλάστερ, χιλιάδες εργαζόμενοι και ένα πολύ μεγάλο σημαντικό μέρος του ΑΕΠ βγαίνει μέσα από το κομμάτι της ναυτιλίας. Και είναι ευτυχία, πιστεύω, για τη χώρα μας, η οποία έχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια συνειδητοποιήσει ότι πρέπει να το διαχειρίζεται αυτό το πράγμα, αυτό τον κλάδο από ένα εξειδικευμένο Υπουργείο. Μάλιστα έρχονται αντιπροσωπείες από ξένα κράτη να δουν πώς λειτουργεί το Υπουργείο Ναυτιλίας ώστε να το μεταφέρουν και αυτοί στις δικές τους χώρες. Είναι, γι' αυτό το είπα, εγώ το είπα περιληπτικά, ότι είναι, γιατί το ζω πάρα πολλά χρόνια. Από το 1985 είμαι σε αυτό το πόστο εδώ, στο κρατικό μικρόφωνο, και διαχειρίζομαι κι εγώ την ελληνική ναυτιλία, σαν βέβαια μέσα από τη ματιά του δημοσιογράφου. Αλλά είναι αυτό που λέω ότι είναι το βαρύ όπλο της Ελλάδας στη διεθνή γεωπολιτική σκακέρα. Δεν είναι μόνο οι 250.000 περίπου θέσεις εργασίας που κατά ομολογία των πλειοκτητών μπορούν να διπλασιαστούν. Είναι το ναυτιλιακό συνάλλαγμα που εγώ το λέω πάντα με ένα ιδιαίτερο τόνο εδώ στην εκπομπή, ότι φέτος εισέρευσε τόσο δισεκατομμύρια. Μιλάμε πάντα για δισεκατομμύρια. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Είναι φυσικά αυτό το αίσθημα του να βλέπει κάποιος Έλληνας που είναι ξενιτεμένος, γιατί σε αυτούς βασικά απευθυνόμαστε, η φωνή της Ελλάδας, να βλέπει την ελληνική σημαία σε κάποιο λιμάνι της χώρας που βρίσκεται. Είναι μια άλλη υπόθεση στα λιμεναρχεία μας παντού, και φυσικά απολαμβάνει και της εμπιστοσύνης παντού σε όλο τον κόσμο, και μάλιστα των πιο εξειδικευμένων κατά κάποιο τρόπο, όπως είναι οι Αμερικανοί, η Αμερικανική Ακτοφυλακή, την οποία έχουμε φιλοξενήσει 2 φορές εδώ στην Εφημερίδα Καταστρώματος, τον αρχηγό της Αμερικανικής Ακτοφυλακής, ο οποίος επισκέπτεται είτε ο υπαρχηγός επισκέπτεται την Ελλάδα για να απονείμουν βραβεία, τα βραβεία Αμβέρ. Τα ξέρετε, τα ζείτε από πρώτο χέρι. Είναι μια ιδιαίτερη τιμή αυτό. Είναι κάτι διαφορετικό. Να πάμε όμως. Θέλω λίγο να σας πω πάνω σε αυτό το κομμάτι, ότι έχει ξεκινήσει διεθνώς, όχι μόνο στη χώρα μας, για να το πάω λίγο τη συζήτηση παραπέρα, ότι καλός ή κακός σε ένα μεγάλο βαθμό ο χερσαίος χώρος έχει, δεν θέλω να ακουστεί άσχημα αυτό, αλλά έχει εκμεταλλευτεί σε έναν πολύ μεγάλο βαθμό. Τα τελευταία χρόνια, και μέσα στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πάντοτε τηρώντας και την περιβαλλοντική, ας το πούμε, νομοθεσία, έχει ξεκινήσει να δίνεται ένα μεγαλύτερο ενδιαφέρον στο κομμάτι της θάλασσας. Πέρα όμως από το κλασικό κομμάτι της ναυτιλίας που εμείς ξέρουμε. Αυτό που λέγεται μπλε οικονομία, γαλάζια οικονομία, και εξελίσσεται όλο και περισσότερο αυτή τη στιγμή ένα καινούργιο χώρος για ανάπτυξη επιχειρηματικών, πολιτιστικών, αθλητικών δραστηριοτήτων. Δηλαδή η θάλασσα πλέον αποκτά και ένα καινούργιο ρόλο, και σε αυτό το ρόλο ήθελα να πω προηγουμένως και στη συζήτηση που κάναμε για το κομμάτι του Υπουργείου. Το Υπουργείο μας ανταποκρίνεται σε αυτό την καινούργια τάση και λαμβάνει έτσι πολιτικές πολύ καινοτόμες στο πλαίσιο αυτής της γαλάζιας οικονομίας. Που σας λέω δεν είναι μόνο το κομμάτι της ναυτιλίας, είναι ένα τεράστιο κλάστερ, μπορούν να δημιουργηθούν πολλές ακόμα περισσότερες θέσεις εργασίας και ανάπτυξη για τη χώρα μας, που είμαστε μια ναυτική χώρα, μια νησιωτική χώρα, που
δεν έχουμε αξιοποιήσει με το σωστό τρόπο φυσικά αυτό το κομμάτι που λέγεται θαλάσσια οικονομία. Μάλιστα. Τώρα, κατά κάποιο τρόπο με προκαλέσατε να πω κάτι. Αυτό ήταν πολύ συγκεκριμένη κουβέντα που είπατε, γιατί θα ανατρέξω στο παρελθόν, όχι το μακρινό. Κάπου εκεί στο 2007 ο τότε Πρωθυπουργός ο Κώστας ο Καραμανλής, σε μια ομιλία του αναφέρθηκε στη σπουδαιότητα της ναυτιλίας και ζήτησε ρητορικά βέβαια να εναρμονιστεί η εθνική οικονομία με την ναυτιλία. Δυστυχώς δεν έγιναν τα ανάλογα βήματα. Μόλις το τελευταίο διάστημα έχουν αρχίσει και πηγαίνουμε προς αυτήν την κατεύθυνση, να αναμορφωθεί το περιβάλλον, να αναδιοργανωθεί και να τρέξει μπροστά με άλλους όρους πια. Να πάμε, κύριε Γενικέ, στα λιμάνια, που είναι και το αντικείμενό σας, αυτό καθ' αυτό, η λιμενική πολιτική. Τώρα γίνεται η συζήτηση εδώ και καιρό για τα λιμάνια Αλεξανδρούπολης, Ιγουμενίτσας. Πού βρίσκεται, φυσικά και τα ναυπηγεία και όλα αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα. Πού βρισκόμαστε σε όλα αυτά τα πράγματα? Κοιτάξτε να σας πω, απόφαση της κυβέρνησης του κ. Μητσοτάκη ήταν να ξεκινήσουν να αξιοποιούμε τις σοβαρές υποδομές που έχουμε σαν χώρα, να μην μένουν αξιοποιητές. Και μάλιστα κλασικό παράδειγμα αυτό είναι και ίσως και είναι και το λιμάνι που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτή την περίοδο, είναι η Αλεξανδρούπολη. Ένα λιμάνι που έχει κατασκευαστεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια, έχουν ξοδευτεί εκατομμύρια δραχμές παλιότερα, ευρώ στη συνέχεια, το οποίο δεν έβλεπε ούτε ένα καράβι. Τραγικό αυτό. Ούτε ένα καράβι και τεράστιες υποδομές. Λοιπόν, είπαμε πολύ συντονισμένα και πολύ οργανωμένα να αξιοποιήσουμε αυτούς τους λιμένες. Είναι 10 περιφερειακοί λιμένες. Το παράδειγμα του ΟΛΠ και του ΟΛΦ της Θεσσαλονίκης και του Πειραιά μας δείχνουν ότι ήταν σωστή και ορθή η διαδικασία. Βλέπετε τώρα στη διάρκεια της παγκόσμιας πανδημίας και ο λιμένας της Θεσσαλονίκης και ο λιμένας του Πειραιά έχουν πραγματικά κρατήσει τα νούμερά τους, δίνουν θέσεις εργασίας, ικανοποιούν το εμπόριο. Μέσω του εμπορίου αυτή τη στιγμή έχουμε πολλά τρόφιμα, εξάγουμε τρόφιμα, παίρνουμε φαρμακευτικό υλικό. Κινείται το εμπόριο για να μπορέσουμε να κινηθούμε και σαν οικονομία. Και πραγματικά διεθνώς έχει αναγνωριστεί η ναυτιλία που ενωπεί το 80% του εμπορίου ότι έχει συνεισφέρει τα μάλα σε σχέση με τον κορονοϊό και με την πανδημία. Άρα οι λιμένες μας αυτή τη στιγμή εξελίσσονται όχι ως ακτομηχανή της ανάπτυξης, είναι στοιχείο βασικό της αναπνοής της οικονομίας. Έτσι με αυτόν τον τρόπο είπαμε ότι πρέπει να επεκτείνουμε, να διευρύνουμε αυτή την ανάπτυξη και να προκαλέσουμε και καλύτερες αντιδράσεις και στις τοπικές οικονομίες. Ναι, βέβαια. Ξεκινήσαμε από Αλεξανδρούπολη, Ιγουμενίτσα και Καβάλα. Είχαμε πολύ σημαντικές προσφορές, επιθυμίες μεγάλων σχημάτων, πολυεθνικών σχημάτων και εξειδικευμένων σχημάτων για να πάρουν αυτούς τους 3 λιμένες. Η διαδικασία έχει τελειώσει η πρώτη φάση. Πιστεύω στις αρχές του επόμενου μήνα θα προχωρήσει ακόμα περισσότερο και μέσα στο 2021 θα έχουμε, θεωρώ ότι και άλλους τουλάχιστον 3 λιμένες που θα βγουν και αυτοί σε διαγωνισμό. Πάει πολύ καλά το θέμα. Βλέπετε, ακούτε και τις ειδήσεις γενικότερα στην οικονομία, παρόλο την οικονομική κρίση, την κρίση που έχει δημιουργήσει ο κορονοϊός, ότι έρχονται ξένες εταιρείες στη χώρα μας, θέλουν να επενδύσουν. Η Ελλάδα είναι ασφαλής πλέον επενδυτικός προορισμός, έχει μυαλά, έχει εργαζομένους που μπορούν να προσφέρουν, είναι παραγωγική, η χώρα μας είναι καταπληκτική. Αν όλα αυτά τα αξιοποιήσουμε θα έχουμε πραγματικά και καταπληκτική γεωστρατηγική θέση στο παγκόσμιο εμπόριο. Νομίζω ότι οι λιμένες αυτοί θα απογειώσουν τη χώρα μας και τις τοπικές οικονομίες. Μάλιστα. Με το αμερικανικό ενδιαφέρον, το οποίο είναι πάρα πολύ έκδηλο βέβαια για το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, αλλά και με τα ναυπηγεία και με όλα αυτά. Πού βρισκόμαστε, κύριε Γενικέ? Κοίταξε να σου πω, διαγωνισμός είναι. Έχουν καταθέσει αμερικανικές εταιρείες για να πάρουν τη λειτουργία του λιμάνιου. Διαγωνισμός είναι, δεν μπορώ να σας πω, δεν ξέρω κιόλας. Υπάρχει ένα ενδιαφέρον γιατί έχει μια φοβερή γεωστρατηγική θέση το συγκεκριμένο λιμένας και γενικότερα τα αμερικάνικα συμφέροντα φαίνεται ότι επανατοποθετούνται στην περιοχή τόσο στο ναυπηγικό χώρο όσο και στο λιμενικό χώρο, αλλά και γενικότερα στις επενδύσεις, και αυτό το θεωρούμε διαχρονικά ότι είναι κάτι πολύ θετικό. Το χαιρετίζουμε, δεν το συζητάμε. Χρειάζεται να σας πω κιόλας, γιατί υπάρχουν μέσα στη διεθνή σκακέρα των επενδύσεων, δεν πρέπει
καμία χώρα δεν το κάνει αυτό, να εστιάζει μόνο είτε στο κινέζικο, είτε μόνο στο γερμανικό, είτε μόνο στο αμερικανικό ενδιαφέρον. Πρέπει να υπάρχει μια ποικιλία ώστε να μην υπάρχει μια μονοκαλλιέργεια, να υπάρχει έτσι μια ευρύτερη, ας πούμε, να έχει μια πιο μεγάλη βάση. Ναι. Έτσι. Με την κρουαζιέρα πώς βλέπετε τα πράγματα να εξελίσσονται στο χρόνο που έρχεται? Κοιτάξτε να σας πω, ο κλάδος της κρουαζιέρας έπαθε αυτό που έχει πάθει, που το αντιλαμβανόμαστε, είναι κατακόρυφη η πτώση. Ναι. Δεν διαχειρίστηκε με το σωστό τρόπο, έτσι έχουν δείξει οι διεθνείς αναλύσεις, για το πρώτο κουρασγερόγλου που είχε δημιουργηθεί το θέμα στην Ιαπωνία. Αν το είχαν διαχειριστεί με τον τρόπο που ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας είχε προτείνει την προηγούμενη ακριβώς μέρα, ίσως θα ήταν καλύτερα τα πράγματα στο θέμα της κουραζιέρας. Είναι πολύ σημαντικός ο κλάδος κουραζιέρας για την οικονομία της χώρας μας, ειδικά σε περιφερειακό επίπεδο. Νησιά μας όπως η Σαντορίνη, η Πάτμος, η Μύκονος στηρίζονται σε πολύ μεγάλο βαθμό στον κλάδο της κουραζιέρας. Τώρα, είναι βέβαια και στενάχωρο που δεν υπάρχουν πολλά κουραζιερόπλοια και ελληνική σημαία. Τι δυστύχημα και αυτό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, όπως δεν είχαμε ναυπηγεία μέχρι τώρα, και δυστυχώς οι προηγούμενες πολιτικές καταστάσεις μας το κάναν αυτό. Δυστυχώς. Έτσι και με την κρουαζιέρα. Ελπίζουμε ότι όλα θα αλλάξουν. Είναι ευκαιρία τώρα, μετασχηματίζει το κλάδο της κρουαζιέρας. Θεωρώ ότι θα δούμε ένα άλλο τύπου κρουαζιέρας διεθνώς. Ενδεχομένως να έχουμε άλλα μεγέθη πλοίων, ενδεχομένως να έχουμε άλλου είδους προορισμούς, πιο εναλλακτικούς, ενδεχομένως να έχουμε άλλη κατηγορία πέρα από τους κλασικούς επιβάτες κρουαζιέρας που ήταν πιο ηλικιωμένοι ενδεχομένως, να έχουμε πιο νέους με άλλα πακέτα, με άλλες εκδρομές, πιο διαφορετικά πράγματα. Είναι μια συζήτηση που γίνεται αυτή τη στιγμή, δεν έχει καταλήξει, και βλέπουμε έτσι όμως με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Εμείς θεωρούμε ότι ο θαλάσσιος τουρισμός στη χώρα μας είναι ένας κλάδος ο οποίος δεν έχει δυστυχώς αναπτυχθεί όπως θα έπρεπε, ή μάλλον αναπτύσσεται αλλά δεν κερδίζει πάρα πολλά η ελληνική οικονομία. Θεωρούμε ότι και με το καινούριο θεσμικό πλαίσιο που έχει προετοιμάζεται αυτή τη στιγμή το Υπουργείο μας, θα έχουμε πολύ θετικά αποτελέσματα και ελπίζω και περισσότερους Έλληνες ναυτικούς και πληρώματα και αξιωματικούς που θα συμμετέχουν σε όλη αυτή την όμορφη βιομηχανία του θαλάσσιου τουρισμού. Μάλιστα. Είναι πραγματικά όμορφη. Είπατε το θέσατε πολύ σωστά. Δύο λόγια για ένα τομέα για τον οποίο εσείς έχετε προσφέρει αρκετά, έχετε τονώσει την υπόθεση. Παρακολουθώ τις προσπάθειες που κάνει το Υπουργείο. Ο κ. Πλακιωτάκης ξέρει πάρα πολύ καλά τα θέματα. Είναι γνωστό αυτό. Και το ευχόμαστε και περαστικά και όσο πιο σύντομα να μας έρθει δεν έχει ξεπεράσει το πρόβλημα, κύριε Κυριαζόπουλε? Το έχει ξεπεράσει, είναι πολύ καλύτερα. Είναι ακόμα όμως στο νοσοκομείο. Ελπίζουμε σήμερα, αύριο με το καλό να επιστρέψει στο σπίτι του και στο Υπουργείο. Του ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Δύο λόγια λοιπόν για την ακτοπλοεία, κύριε Κυριαζόπουλε. Δύο λόγια για την ακτοπλοεία. Πολλά λόγια θα μπορούσα να σας πω. Όπως σας είπα, στο ξεκίνημα της πανδημίας αντιμετωπίσαμε κυριολεκτικά ένα απίστευτο πράγμα. Να σταματήσουν όλα τα καράβια την ίδια σχεδόν μέρα, να πούνε ότι δεν μπορούμε άλλο να πάμε στους προορισμούς μας. Και ήταν λογικό γιατί υπήρξε η απαγόρευση των μεταφορών, των μετακινήσεων, των επιβατών, της οικονομικής δραστηριότητας, της οικοδομικής δραστηριότητας, γιατί σε πολύ μεγάλο βαθμό, ξέρετε, το χειμώνα γίνονται αρκετές οικοδομικές εργασίες στα νησιά για να προετοιμαστούν για το καλοκαίρι. Άρα δεν υπήρχε το μεγάλο το αντικείμενο, δεν υπήρχε αντικείμενο μεταφοράς. Τα πλοία δεν μπορούσαν να πηγαίνουν και να έρχονται άδεια. Με αποτέλεσμα ζητήσανε σχεδόν όλα καθολικά να σταματήσουν να δουλεύουν. Ήταν λογικό. Εκεί έπρεπε το Υπουργείο κάτι να κάνει, το κράτος έπρεπε κάτι να κάνει και έτσι έκανε και μάλιστα το έκανε με πολύ γρήγορα αντανακλαστικά και θεωρητικά και πρακτικά είναι ίσως και ο μοναδικός κλάδος της ελληνικής οικονομίας ο οποίος στηρίχθηκε εξατομικευμένα. Θέλω να πω δηλαδή ότι υπήρχαν γενικότερες σε όλους τους κλάδους οριζόντιες πολιτικές αντιμετώπισης του φαινομένου της πανδημίας. Στον χώρο της ακτοπλοείας, επειδή είναι πάρα πολύ σημαντικό για το κομμάτι της κοινωνικής συνοχής των νησιωτών, να μπορούν να έχουν τα τρόφιμά τους, να μπορούν να έχουν την επικοινωνία τους για το ομιγέννητο, για οτιδήποτε. Είναι πολύ σημαντικό. Θέλω να σας πω μια ιστορία. Το ότι σταματήσανε κάποια σκάφη να πηγαίνουν, κάποια πλοία να πηγαίνουν στα νησιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε
σε ποιο βαθμό επηρεάζει την τοπική οικονομία, την κοινωνία. Είχαμε παιδάκι το οποίο είχε κάποιο θέμα, ας το πούμε, αυτισμού, το οποίο συνήθιζε να βλέπει το καράβι κάθε μέρα. Μάλιστα. Να πηγαίνει στο λιμάνι και να το βλέπει. Όταν σταμάτησε αυτό το καράβι να πηγαίνει, κατάλαβα. Αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικό είναι, ακόμα και να μην μεταφέρουν πράγματα, να πηγαίνει και να βλέπει το καράβι, το νησί. Ναι. Και το νησί το καράβι. Είναι πολύ σημαντικό, είναι άρρητα συνδεδεμένο με την νησιωτική κοινωνία η ακτοπλοεία μας. Άρα είναι πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να έχουμε αυτά τα καράβια και να έχουμε και του χρόνου και του παραχρόνου. Άρα πρέπει να στηρίξουμε την ακτοπλοεία και αυτό κάναμε. Μέχρι στιγμής έχουμε το ελληνικό κράτος και με τη συνδρομή και του Υπουργείου Οικονομικών και της κυβέρνησης γενικότερα και του Πρωθυπουργού του Κυριάκου του Μητσοτάκη, χρηματοδοτήσαμε αυτές τις γραμμές, πέρα τις άγονες γραμμές, άλλα γύρω στα 55 εκατομμύρια, συν κάποια μέτρα για τους ναυτικούς, για επιδόματα, για επιστρεφτές προκαταβολές, για τους άνεργους, για την επιδότηση των ασφαλιστικών τους εισφόρων, εργοδοτικών τους εισφόρων. Ναι. Κάναμε ένα πλέγμα πολιτικών για να κρατήσουμε την ακτοπλοεία, για να μπορέσουμε να έχουμε και φέτος και του χρόνου καράβι, γιατί όπως ξέρετε το καράβι σημαία έχει, μπορεί να αλλάξει σημαία, να σηκωθεί, να φύγει, να πάει κάπου αλλού, σε μια άλλη αγορά, να γίνει σκράπ, να γίνει οτιδήποτε. Πρέπει να κρατήσουμε τα καράβια μας και αυτό προσπαθήσαμε μέχρι στιγμής. Δεν κάναμε θαύματα, αλλά τουλάχιστον θεωρούμε ότι έχουμε κάνει τα απολύτως απαραίτητα ώστε να μπορούμε να έχουμε και τους ναυτικούς, γιατί ήταν πολύ σημαντικό να έχουμε ανθρώπους να δουλεύουν και να πληρωνόνται και όχι να τους έχουμε να παίρνουν επιδόματα στα σπίτια. Μάλιστα. Κάτι τελευταίο, κύριε Γενικέ. Ένα πάρα πολύ φιλόδοξο project, το οποίο εμείς όσο μπορούσαμε συμβάλαμε και πάντα το κάνουμε αυτό, σε όλες τις μεγάλες και ωραίες προσπάθειες να είμαστε αρρωγοί. Τα υδροπλάνα. Πού βρισκόμαστε με τα υδροπλάνα? Σε γενικές γραμμές έτσι. Προχωράει, τι γίνεται? Ναι, προχωράει, έχει αλλάξει ο νόμος μέσα στη χρονιά. Φυσικά και μέσα στο πλαίσιο του κορονοϊού φέτος, ενώ υπήρχαν προβλέψεις να δραστηριοποιηθούν τουλάχιστον σε κάποιες τοπικές περιφερειακές αγορές να έχουμε αεροπλάνων. Λόγω του κορονοϊού εδώ δεν είχαμε αδυναμία με τα πλοία. Ήταν αδύνατο να ξεκινήσει φέτος το κομμάτι με τα υδροπλάνα. Ήδη συνεχίζουν οι εταιρείες να αδειοδοτούν υδατοδρόμια. Μάλιστα. Και όλα αυτά τα πράγματα. Πιστεύω από την επόμενη χρονιά, αν όλα πάνε καλά και με το κομμάτι του τουρισμού, θα ξεκινήσει ο κλάδος. Είναι δύσκολο και αυτό. Θα είναι δύσκολο το κομμάτι της συνύπαρξης τους μέσα στους λιμένες. Ίσως ενδεχομένως τον πρώτο καιρό να έχουμε κάποια μικρά θεματάκια, αλλά νομίζω θα το ξεπεράσουμε. Είναι ένας κλάδος ο οποίος και αυτός υπήρχε ούτως ή άλλως εδώ και δεκαετίες πριν. Άρα νομίζω ότι θα υπάρξει και αυτό και θα πάνε όλα καλά. Θα πάνε καλά. Ναι. Ένα πραγματάκι πριν να πω κι εγώ, αν μου δώσετε δύο λεπτάκια παραπάνω. Βεβαίως. Εγώ θέλω λίγο σε όλη αυτή την ιστορία θέλω να συγχαίρω το λιμενικό σώμα. Τα στελέχη και τους άντρες και τις γυναίκες του λιμενικού σώματος, τα οποία όλο αυτό το χρονικό διάστημα, ιδιαίτερα στο κομμάτι της πανδημίας, βοηθήσανε πάρα πολύ. Όπως είπαμε προηγουμένως και στο κομμάτι της ακτοπλοείας, είχαμε 2.000 άτομα στελέχη του λιμενικού σώματος που κάνανε ελέγχους. Φανταστείτε, κινηθήκανε το καλοκαίρι γύρω στα 4 εκατομμύρια επιβάτες και έπρεπε να τηρηθούν με όλα τα μέτρα ασφαλείας. Υπήρχαν κάποια μικρά θεματάκια, είχαμε ελάχιστα θέματα σε σχέση με ναυτικούς που την ώρα εργασίας κολλήσανε τον ιό, αλλά είχαμε και 4.000 στελέχη τα οποία κάνανε στα πλοία τους ελέγχους, στα λιμάνια τους ελέγχους, για να μπορέσουμε να γίνει όσο γίνεται καλύτερα να λειτουργήσει ο τουρισμός το καλοκαίρι, αλλά και γενικότερα οι μεταφορές. Θέλω να εξάρω το έργο τους στο κομμάτι της ασφάλειας των θαλασσιών μας συνόρων, και εδώ που θα μπορούσα να σας μιλήσω ώρες. Είχαμε γύρω στο 92-94%, υπήρχαν νησιά τα οποία είχαμε και στο 100% μείωση των μεταναστευτικών ροών. Νύχτα μέρα, τα σκάφη μας και οι άντρες και οι γυναίκες του λιμενικού σώματος, μετά την εντολή του Πρωθυπουργού, πραγματικά φύλανε τις θερμοπύλες, κάνουν τεράστιο έργο και πραγματικά έχουν απτά αποτελέσματα. Έχουμε μειώσει σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, γύρω στο 94% σε σχέση με πέρυσι. Και φυσικά πολύ περισσότερο σε σχέση με τις προηγούμενες χρονιές. Θέλω να τους ευχαριστήσω, να τους ευχηθώ για τις γιορτές, αν μου επιτρέπετε. Βεβαίως. Χρόνια πολλά σε όλα τα στελέχη του λιμενικού σώματος και κυρίως στους ναυτικούς. Προέρχομαι από ναυτική οικογένεια. Πραγματικά να είναι καλά αυτοί και οι οικογένειές τους, να ταξιδεύουν με τις καλύτερες θάλασσες, να δουν τις οικογένειές τους όσο ταξιδεύουν αυτή τη στιγμή
χαρούμενες, ευτυχισμένες και υγιείς, και πραγματικά εύχομαι και σε εσάς και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι η πρώτη μου, ας το πούμε, συνέντευξη που κάνω σαν Γενικός Γραμματέας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το βήμα που μου δώσατε και σας εύχομαι και εσάς προσωπικά ό,τι καλύτερο και οικογενειακά για την καινούργια χρονιά, που ελπίζω να είναι σαφώς πολύ καλύτερη από αυτή.